είμαι κλασικός φιλόλογος. Αυτή είναι η βασική μου ιδιότητα. Όλα τα άλλα προέκυψαν μετά. Έδωσα εξετάσεις στον εαυτό μου ασχολούμενος περίπου 30 χρόνια με την αρχαία ιστορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου και των διαδόχων εκείνης της εποχής της ελληνιστικής, αλλά κάπου ο άνθρωπος βαριέται. Και ξεκίνησα άλλα πράγματα, μόνος μου τα ξεκίνησα. Μπορώ να πω ότι σχεδόν με είχε πιάσει και κατάθλιψη ότι τι θα κάνω τώρα. Και μετά ξαφνικά βρήκα το δρόμο μου. Αυτός ο δρόμος δυστυχώς περνάει πάλι μέσα από τα γερμανικά. Είναι μια γλώσσα που δεν μ' αρέσει, αλλά όμως ο Νίτσε έχει γράψει στα γερμανικά. Τι να κάνουμε. Και ο Ήψεν δεν έχει γράψει μεν στα γερμανικά, έχει γράψει στα νορβηγικά, που είναι πολύ συγγενή όμως. Και κάθε μέρα έχω συνομιλία με κάποια πνεύματα που με επηρέασαν στη ζωή μου. Είναι μια προσωπική ενασχόληση, τελείως μοναχική. Πρέπει να κλειστείς σε ένα δωμάτιο, να μην σε ενοχλούν και να συνομιλείς με έναν συγγραφέα, με έναν στοχαστή, με έναν φιλόσοφο, με έναν άνθρωπο που κάτι έχει να πει. Και να προσπαθείς να κάνεις συναρτήσεις. Δεν είναι μόνο να δώσεις το λόγο του, είναι να δώσεις το γιατί κινήθηκε προς το να γράψει έτσι, προς το να πει αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι για μένα το βασικό. Θέλησα να δώσω σε νέα παιδιά, κυρίως σε αυτά αξίζει να δώσεις. Οι άνθρωποι που έχουν κάποια αλφα ηλικία, 50, 60, 70, έχουν διαμορφωθεί. Είναι δύσκολο να τους ξεδιαμορφώσεις, είτε προς το καλύτερο, είτε προς οπουδήποτε αλλού. Τα νέα παιδιά πρέπει να έχουν καλά βιβλία. Τιμωρώ, εάν κανείς μπορούσε να το πει έτσι, λέω πως τιμωρώ την ελληνική πραγματικότητα που στερείται καλών βιβλίων και θέλω να έχουν μπροστά τους αυτό που δεν βρήκα εγώ. Και αναγκάστηκα να διαβάσω σε ξένες γλώσσες, να διαβάσω αρχαία από τα αρχαία, όχι από μεταφράσεις. Ναι, αλλά δεν ξέρουν όλοι. Ο άλλος είναι μαθηματικός, ο άλλος είναι γιατρός, ο άλλος είναι επαγγελματίας, κάτι άλλο κάνει. Γιατί είναι υποχρεωμένος δηλαδή να μάθει αρχαία ελληνικά. Μακάρι να μάθαινε. Λοιπόν, όχι, θα σου δώσω κάτι το οποίο θα είναι αξιόπιστο. Θα είναι αυτό το κείμενο, το αυθεντικό. Δεν θα κάνω αλλοιώσεις, δεν θα παραπλανώ τον αναγνώστη. Πάνε σε μια παράσταση και τους Ήψεν, και εκεί που έχει ο Ήψεν 6 πρόσωπα τους ανεβάζουν με 3 ηθοποιούς. Όχι, θα διαβάσεις το κείμενο που θα είναι το αυθεντικό, το πραγματικό. Αυτός είναι ο βασικός σκοπός. Αλλά αυτός ο σκοπός βέβαια είναι ένας έρωτας. Είναι ένας καθημερινός έρωτας. Το σκέφτομαι πάρα πολλές φορές, κλεισμένο στο γραφείο. Βλέπω έξω ότι υπάρχει ουρανός, γαλανός, όταν είναι γαλανός, γιατί δεν είναι και πάντα δεν είναι σίγουρο. Είναι και κόκκινος και πορτοκαλής και κίτρινος τις μέρες που ζούμε. Ζούμε άσχημες μέρες, σε άσχημο κόσμο. Αλλά έχω μια αισιοδοξία, μια ζωτική δύναμη και λέω όχι. Θα το κάνεις αυτό και έχει αποτέλεσμα. Αυτό που με παρηγορεί είναι ότι έχει αποτέλεσμα. Καταλαβαίνουν κάποιοι άνθρωποι και δεν είναι τόσο λίγοι. Αν καταλαβαίνει ο ένας στους 1000, για μένα είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό. Γιατί ούτως ή άλλως δεν διαβάζουν οι 1000 στους 1000, το ξέρουμε όλοι. Αν διαβάζουν οι 10 είναι θαύμα. Λοιπόν, ούτε οι 10 δεν διαβάζουν. Αν λοιπόν ένας στους 1000 καταλαβαίνει, είναι ο μέγιστος σκοπός. Αυτό προσπαθώ να επιτύχω. Δεν έχω κανένα προσωπικό συμφέρον. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν θέλω την επιβράβευση κανενός. Δουλεύω μόνος μου και θέλω να βλέπω μάτια ανθρώπων ικανοποιημένα. Σαν να λέγαμε για ένα γιατρό ότι θεράπευσε τον ασθενή του. Τώρα, δηλαδή οποιαδήποτε άλλη σκέψη, πως τάχα έτσι κι αλλιώς, προβολές κτλ. Είναι έξω από μένα. Εγώ ζω σε έναν κόσμο διαφορετικό. Ο κόσμος του σήμερα δεν μ' αρέσει, δεν με ικανοποιεί. Ίσα ίσα σε αυτόν αντιτίθεμαι. Με τις δικές μου δυνάμεις. Ό,τι μπορώ να πω περνάει μέσα από τα βιβλία, μέσα από τα σχόλιά μου σε συγγραφείς. Αυτό έχω τάξει εγώ στον εαυτό μου.